Λοιπόν, θα ασχοληθούμε με θέματα εξετάσεων από πέρυσι το Φεβρουάριο-Μάρτιο. Λοιπόν, καταρχήν να δούμε, επειδή τα έχουμε πρόσφατα για τις μεταθέσεις. Λοιπόν, ένα από τα θέματα ήταν αληθεύει ότι το σύνολο των περιττών μεταθέσεων είναι υποομάδα πώς θα το απαντούσες, Γεωργία, μετά από αυτά που είπα? Θα έπαιρνα μία μετάφραση για έναν ή μεγαλύτερο ίσο του 2. Και είναι περιττές μεταθέσεις. Θα πρέπει να θυμηθείς τον ορισμό της υποομάδας. Μισό λεπτάκι. Να πω το σκονάκι. Αν το πει περιττές μεταθέσεις, ήταν υποομάδα θα έπρεπε. Τι θα έπρεπε? Τι είναι υποομάδα? Είναι ένα υποσύνολο που τι κάνω? Καταρχάς, στα στοιχεία της διάταξης είναι νη τετράγωνο δεύτερα, νη παραγωγικό δεύτερα, που το διαιρεί. Κάθε σύνθεση στοιχείων οποιαδήποτε να ανήκει πάλι μέσα στην... Μπράβο. Αυτό επίσης να υπάρχει το ουδέτερο και αν έχει ένα στοιχείο να έχει και το αντίστροφο να ανήκει μέσα. Τι χαλάει? Αφού είναι το αντίστροφο. Θα έπρεπε το γιώτα, η ταυτοτική μετάθεση, να ανήκει στο π. Αυτό τι θα σημαίνει? Ότι η ταυτοτική μετάθεση θα μπορούσε να γραφεί ως γινόμενο, ως σύνθεση περιττού πλήθους αντιμεταθέσεων. Ναι, αλλά τη μια φορά είναι 0 αντιμεταθέσεις, άρτιο πλήθος. Την άλλη είναι περιττό πλήθος, δεν γίνεται αυτό. Πάτε. Θα μπορούσε κανείς να έχει και μια δεύτερη εκδοχή. Ή για να είναι υποομάδα, θα πρέπει, αν έχουμε δύο στοιχεία στην υποομάδα, θα πρέπει και το αποτέλεσμα της πράξης, που είναι η σύνθεση. Θα έπρεπε και η σύνθεσή του στο γινόμενο να ήταν μέσα. Δηλαδή θα έπρεπε, αν είχαμε δύο περιττές μεταθέσεις, ή αν P1, P2 περιττές, συνεπάγεται P1 σύνθεση P2, γινόμενο P2, να είναι περιττή. Αλλά μπορεί να συμβεί αυτό, διότι αυτό το P1 γράφεται ως περιττό πλήθος αντιμεταθέσεων. Το P2 ως περιττό πλήθος αντιμεταθέσεων. P1, P2 περιττό και περιττό άρτιο. Το άλλο δεν μετράει, γιατί αν πάρουμε μια μετάθεση περιττή, το αντίστροφο είναι περιττή πάλι. Οπότε δεν θα μπορούσε να βγάλει συμπέρασμα. Όχι ότι είναι όντως
υποομάδα, δεν βγάζει συμπέρασμα. Αλλά από τούτα τα δυο, τα οποία δεν ισχύουν, δεν είναι υποομάδα. Καμία περίπτωση υποομάδα δεν είναι υποομάδα. Ποτέ σε κανένα σύνολο στην ΕΣΝΗ το σύνολο των περιττών μεταθέσεων, που είναι νη παραγωγικών δεύτερα, δεν μπορεί να είναι υποομάδα. Ναι, αλλά οι άρτιες είναι αφού... Οι άρτιες είναι, διότι το γιώτα είναι εκεί πέρα πάντα, άρτιο και άρτιο είναι ιδιότητες των αρτίων. Όπως και στο σύνολο των ακεραίων. Αν πάρουμε τους άρτιους, είναι μια υποομάδα το σύνολο των ακεραίων. Επίσης, αν πάρουμε μόνο τους άρτιους, είναι ένα ιδεώδες μέσα στο δακτύλιο των ακεραίων. Αν πάρουμε τους περιττούς, δεν είναι καν ιδεώδες. Δεν έχει το μηδέν. Το μηδέν δεν είναι. Θα το έγραφες αυτό, Γεωργία? Αυτό έτσι όπως είναι, αυτό με το ιδεώδες. Αυτό. Δεν έχω καταλάβει ακόμα πολύ καλά τη μετάθεση σαν έννοια, αλλά πιστεύω ότι αν το θα... Έχουμε γράψει καμιά δεκαριά από λίγο πριν έρθεις. Ναι. Δέστα αυτά, σε παρακαλώ, και τα ξαναπούμε να θέλεις. Να τα δεις το Σαββατοκύριακο. Δεν πηγαίνεις βόλτες με τον Δημήτρη. Αστεία. Λοιπόν, ένα άλλο ερώτημα που είχε πάλι με μεταθέσεις. Θα βάλουμε τους ομορφισμούς ομάδων που δεν τα έχουμε πει τόσα πολύ. Ωραία. Αυτό όμως μπορείτε να το δείτε. Αυτό ήταν από τα δύσκολα, όπως είπανε τα παιδιά. Άσκηση. Σίγμα, θέμα εξετάσεων, έτσι. Εξετάσεων, χειμερινό, 11-12. Πέρυσι. Παίρνουμε τη μετάθεση σίγμα ίσον 1, 5, 2, 6 που ανήκει στην S6. Υπάρχει ταφ στην S6 με σίγμα ίσον ταφ στην 8η. Δεν έχει τάξη 8. Δεν λέει τάφη στην 8η με το δεύτερο στοιχείο. Απλά θα μπορούσε να το πει σαν να έχει 8η ρίζα, αλλά δεν το πολύ συνηθίζουμε να λέμε. Αυτό είναι ένα στοιχείο της. Η σίγμα είναι αυτή. Ναι. Υπάρχει ένα στοιχείο η σίγμα να γράφεται 8η δύναμη, δηλαδή τα αυτά 8 φορές. Μπορούμε να ξέρουμε αν αυτή είναι άρτια ή περιττή. Όπως σας έχω δείξει, έναν κύκλο, ένας τρόπος είναι 1, 2, 3, 4, θα γράψουμε 3 αντιμεταθέσεις. Σίγμα είναι αυτό. Αυτό είναι σίγμα, ναι, σας μπέρδεψα. Νόμιζα ότι είναι. Σίγμα, το γράφω έτσι. Και τούτο είναι 6. Ωραία. Εντάξει, τώρα Ναι. να μην βάλω άλλο σύμβολο. Έτσι. Λοιπόν, πάντα όταν βλέπετε έναν τέτοιο κύκλο, θα μετράμε πώς είναι 1, 2, 3, ο κύκλος μήκους 4, θα γράφεται ως δινόμενο αντιμεταθέσεις, 3 αντιμεταθέσεων. Και πώς θα το θα βάζετε 1, το πρώτο σύμβολο είναι το 1. 1, 1, 1 και μετά θα το κάνετε 5, 2, 3. Είναι 6. 5, 2, 3. 6. Ορίστε. 2 3 είναι 6. Α, είναι 6. Γιατί έβαλε αυτό. Καταλάβατε τον τρόπο που γίνεται. Ναι. Δηλαδή, αν μας έλεγε η Γεωργία το 5, 3, 7, 8, 4,
Λοιπόν, 4-6. Πώς θα το κάνουμε? είναι ίσο 2-4-6, ναι. με ένα. Περίμενε. Πόσοι κύκλοι είχατε? Πόσο είναι το νούμερο? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ναι. Παντού θα βάζεις το πρώτο το Το 5. ένα. Το πρώτο θα είναι ένα 5. 5 το πρώτο. 5, 5, 5, 5 το πρώτο. Και Ωραία. μετά θα βάζεις Στο τελευταίο 3, το 7, 3. 8, 4 με ανάποδη σειρά. Ωραία. Στο τελευταίο το 3. Μετά το 7, 8 έχει μετά. 8, 4, 6. Και 6. Δηλαδή, Τώρα- συγγνώμη, αν έχουμε ένα κάπα κύκλο, είναι κάπα μείον ένα Αντιμεταθέσεις. αντιμεταθέσεις. Επομένως, ένας κύκλος μήκους K, περί του μήκους, είναι άρτια μετάθεση. Αν είναι άρτια, Μπράβο. είναι- Είναι ένα λιγότερο. Μην μπερδευτείτε όμως αυτό. Επομένως, στην περίπτωσή μας, η σίγμα είναι περιττή μετάθεση. Μήπως έχετε καμιά ιδέα? Υπάρχει τάφ που να μας κάνει αυτό? Πες ότι υπήρχε η τάφ. Η τάφ θα ήταν η άρτια ή περιττή. Αν ήταν άρτια, τάφ, 8 φορές το άρτια, τι θα μας έκανε? Αυτό δεν θα βγαίνει. Αν ήταν περιττή, Πάλι. 8 φορές το περιττή, γιατί είναι περιττό, θα το προσθέτανε. Ναι. Γιατί θα ήταν τάφ. Η τάφ θα είχε, ξέρω εγώ, 7 αντιμεταθέσεις. Και 7 και 7, 8 φορές το 7. Άρα, για να πω, αυτό είναι πάντα άρτιο. Άρτια μετά. Αυτή είναι συγκεκριμένα, την είπαμε, είναι περιττή. Άρα αποκλείεται. Αυτή ήταν η απάντηση. Δεν είναι τόσο. Πώς? Εντάξει, δεν ήταν τόσο τραγικό, αν είχες καταλάβει. Εσύ, Άννα Γεωργία, πώς σου φάνηκε? Το κλειδί ήταν να σκεφτείς ότι οτιδήποτε και να υψώσει στην 8η, είτε είναι άρτιο είτε είναι περιττό, θα σου δώσει κάτι άρτιο. Και μετά έβγαινε. Συνήθως, μπορεί να ζητηθεί και ως εξής, αλλά σημείο της μετάθεσης στίγμα λέμε το συν 1 εάν θ άρτια, μπορεί να δείτε και αυτό στη βιβλιογραφία, πλην 1 αν θ περιττή. Μπορεί να δείτε και αυτό, ας πούμε, μην αναρωτηθείτε τι είναι αυτό το σημείο. Αν και είναι τώρα ορολογίες, τότε δεν χρειάζεται να το θέλετε. Λοιπόν, ας δούμε τώρα κανένα άλλο θέμα. Αυτές ήταν από μεταθέσεις. Αυτές πιστεύω να τις γράψει. Λοιπόν, να δούμε αυτά με πολυόνυμα. Ας δούμε από την αρχή. Θέμα 1. Έχουμε το πολυόνυμο α του χ. Πίσω χ τετάρτης και χ τετράγωνο και χ και 1. Ένα πολυόνυμο στο z2χ και ένα β του χ, πίσω χ τρίτης και χ τετράγωνο και χ και 1 και ένα δεύτερο πολυόνυμο στο z2χ.
να βρεθεί η ανάλυση του β του χ σε γινόμενο αναγώγων πολυονίμων. Κάνουμε το πρώτο εδώ. Ανάγωγο πολυόνυμο, θυμάσαι, Γεωργία, τι είναι? Αυτό το οποίο αναλύεται συγγνώμη με το βάθμιο παραγόντο. Ή θα αναλύεται, ή θα είναι. Δεν μπορεί να. Αυτό το οποίο δεν μπορεί να αναλυθεί, εκτός αν είναι πρωτοβάθμιο. Το πρωτοβάθμιο, αν είναι το ίδιο, δεν μπορεί να αναλυθεί περαιτέρω. Ναι, γιατί είναι ήδη πρωτοβάθμιο. Ή αν είναι δευτέρου βαθμού. Και έχουν αρνητική διακρίνωση. Αλλά να είμαστε. Όχι αρνητική. Αυτό μπορεί να το ξεχάσει. Παρακαλώ με την αρνητική διακρίνωση. Μόνο αν είμαστε στους πραγματικούς. Ναι. Ένα πολυόνυμο είναι ανάγωγο, αν είναι βαθμού μεγαλύτερο ίσον του 1, αυτό να το θυμάσαι. Και οποτεδήποτε το γράψουμε σαν γινόμενο δύο άλλων, ένα από τα δύο θα είναι σταθερά. Αυτό σημαίνει ότι αν είναι πρώτου βαθμού είναι ανάγωγο πολυόνυμο, αν είναι δευτέρου ή τρίτου θα πρέπει να έχει μια ρίζα στο σώμα και αν είναι τετάρτου πρέπει να εφαρμόσουμε αυτό το θεώρημα. Αλλά εδώ η απάντηση είναι η εξής. Με το β του χ δεν λέει. Αν το ίδιο είναι ανάγωγο πολυόνυμο, αν το β του χ ανάγωγο, τότε εντάξει, γράφεται αυτό το F. Τα είχαμε δει. Το ερώτημα είναι αν δεν είναι ανάγωγο. Ερώτημα. Μήπως το β του χ δεν είναι ανάγωγο? Και ένα πολυόνυμο δευτέρου ή τρίτου βαθμού, αν δεν είναι ανάγωγο, θα έχει μια ρίζα μέσα στο σώμα. Εδώ θα είναι το σώμα που έχει μόνο το 0 και το 1, μόνο δύο δοκιμές. Εάν ήταν δευτέρου βαθμού Γεωργία στο R, τότε θα έπρεπε να έχουμε μια ρίζα στο R. Επομένως, θα έπρεπε η διακρίνωση να είναι μεγαλύτερη στο 0. Αλλά εδώ δεν έχουμε διακρίνωση, ούτε μεγαλύτερη στο 0 αν είναι σε τέτοιο σώμα. Και έχουμε όμως ένα εύκολο πράγμα να δούμε το β του 0 και το β του 1. Μόνο ένα τέτοιο είναι. Το β του 0 είναι 1, διάφορο του 0, δεν είναι ρίζα αυτή. Και το β του 1 είναι 0. Γιατί είναι 1 και 1 και 1 και 1. Άρα το 1 ρίζα του β του. Αυτό μας δίνει μια αρχή τώρα. Δηλαδή, το β είναι χ τρίτης και χ τετράγωνο, χ τρίτης και χ τετράγωνο και χ και 1 και θα κάνουμε τη διαίρεση με το χ πλην ρ. Το ρ τώρα όμως είναι το 1. Και το 1 ίσο με το πλην 1, γιατί είμαστε στο σώμα σαν 2, αλλά δεν πειράζει, ας βάλουμε πλην 1 για να μην γίνει καμιά παρανόηση. Άρα θα πρέπει να διαιρείται πλήρως από το χ πλην 1. Αυτό είναι κατανοητό, Γεωργία? Ναι. Κάνουμε τη διαίρεση, όπως ξέρουμε μετά. Λοιπόν, χ τετράγωνο. Πλην χ τρίτης συν χ τετράγωνο. Το χ τρίτης και το χ τρίτης φεύγει. Εδώ είναι 2 χ τετράγωνο. Είναι 2 χ τετράγωνο, το οποίο είναι 0. Λόγω του ότι ο συντελεστής 2 είναι 0 μόντουλο 2. Μην κάνετε καμία τέτοια διάρρηση, γιατί είμαι σίγουρος ότι ξέρετε να κάνετε τέτοια διάρρηση, αλλά άμα το αφήνατε έτσι και προχωρήσετε, θα ήταν, ναι, και θα ήταν κρίμα. Θα είναι λοιπόν πιο μένει τώρα, αφού το χ τετράγωνο έφυγε, θα είναι χ και 1. Θα βρίσκαμε άλλο πόλη. Ναι, το χ εδώ είναι συν 1. Εδώ θα πάει πλην χ συν 1.
Αυτό και αυτό φεύγει, αλλά επειδή είναι 1 και 1, 2, αλλά 2 μόντουλο 2 είναι 0. Άρα το πηλίκο είναι χ τετράγωνο και 1 και το υπόλοιπο είναι 0. Συνεπάγεται λοιπόν χ τρίτης και χ τετράγωνο και χ και 1 ίσο χ πλην 1 γιατί χ τετράγωνο συν 1. Ορίστε. Δεν είναι ανάγωγο, δηλαδή πρέπει να αναρωτηθούν, γιατί εμείς θέλουμε να γράφει το ισχυνόμενο αναγώγων πολυονίμων. Ωραία. Το χ τετράγωνο και 1. Αν βάλουμε Γεωργία για χ με το 0 θα είναι 1, δεν είναι ρίζωτο. Αν βάλουμε 1 μηδενίζεται, άρα είναι. Άρα ξανά θα πρέπει να διαιρείται. Με το χ μείον 1. Για να κάνουμε και εδώ τη διαίρεση. Θα είναι χ και θα είναι πλην χ τετράγωνο συν χ. Αυτό και αυτό φεύγει. Θα είναι χ συν 1 συν 1 εδώ πέρα πλην χ συν 1, οπότε ξανά 0. Άρα το αποτέλεσμα είναι χ πλην 1 επί χ πλην 1 επί χ πλην 1. Ίσον χ πλην 1 στην τρίτη. Αν όμως βγεις έξω μετά τις εξετάσεις και σου πει κάποιος ότι βρήκε χ συν 1 επί χ συν 1 επί χ συν 1, δεν θα πεις ότι είναι λάθος, διότι το πλην 1 ίσον συν 1 στο σώμα των συντελεστών. Εντάξει. Άρα γράψαμε το χ τρίτης και χ τετράγωνο και χ και 1 σαν γινόμενο αναγώγων πολυονίμων. Το δεύτερο ερώτημα ξέρει που έχει την έβριση του μέγιστου κοινοδιαιρέτη. Υπάρχουν δύο τρόποι. Ένα είναι να κάνουμε την ανάλυση ξανά του α του χ που δεν την κάναμε. Σε γινόμενο αναγώγων πολυονίμων. Καλά, είναι λίγο επίπονη δουλειά, αλλά την κάνουμε για να το δείτε και αυτό. Είναι χ τετάρτης και χ τετράγωνο και χ και 1. Έτσι δεν είναι? Α του χ ίσο χ τετάρτης και κοίταξε, για χ ίσο με το 0 α του χ δεν είναι 0 γιατί είναι 1. Για χ ίσον 1 όμως α του 1 ίσο με το 0. Άρα η ίδια λογική επικρατεί. Αλλά τώρα πρέπει να κάνουμε τη διαίρεση χ τετάρτης και χ τετράγωνο και χ και 1 διά χ πλην 1. Ή χ πλην 1 να το διαίρεση ή χ συν 1 το ίδιο πράγμα. Εδώ είναι χ τρίτης πλην χ τετάρτης συν χ τρίτης. Αυτό και αυτό φεύγει. Και τι θα έχουμε, χ τρίτης και χ τετράγωνο και χ και 1. Συνεχίζουμε έτσι.
συν χ τετράγωνο μείον χ τρίτης συν χ τετράγωνο. Αυτά φεύγουν, το χ τετράγωνο φεύγει και πάει χ και 1. Επομένως, συν 1. Βρήκαμε δηλαδή, καταρχήν, ότι α του χ είναι χ τρίτης και χ τετράγωνο και 1 επί το χ και 1 ή χ πλην 1. Ξανακάνουμε τη διαίρεση για το χ τρίτης. Αυτό είναι ανάλογο όμως. Είναι το ίδιο με πριν. Λοιπόν, αν αυτό, αν δεν ήταν ανάγωγο, θα έπρεπε να, γιατί είναι τρίτου βαθμού. Για δευτέρου και τρίτου βαθμού ισχύει αυτό. Έτσι. Αν δεν ήταν ανάγωγο, θα έπρεπε να ήταν γινόμενο ενός δευτεροβαθμίου επί ενός πρωτοβαθμίου. Άρα θα πρέπει να έχει ρίζα ή το 0 να βάλεις ή το 1, θα πρέπει να μηδενιστεί. Αλλά βλέπουμε ότι δεν μηδενίζεται. Για χ το 0 είναι, μας κάνει τη τιμή 1, για χ το 1 είναι 1 και 1 και 1, πάλι 1 μόνο. Άρα είναι ανάγωγο πολιόν. Άρα γράψαμε το α του χ ως γινόμενο αναγώγων πολιονίμων και το β του χ ξανά το έχουμε γράψει, που είναι το χ, το β του χ. Θα είναι το χ και 1 στην τρίτη ή χ πλην 1 στην τρίτη. Για να βρούμε το μέγιστο κοινό διαιρέτη, τι κάνουμε, αν είχαμε αριθμούς γεωργία στο σχολείο, δεν θυμάμαι σε ποια τάξη το κάνουμε. Πέσω λοιπόν 2 στην τρίτη επί 5 στην δευτέρα επί 7, το γράφουμε ως γινόμενο πρώτον, 7 στην πέμπτη και έχουμε και τον εξής άλλο αριθμό. 2 στην τετάρτη επί 3. Πώς βρίσκουμε το μέγιστο κοινό διαιρέτη? Τι ελέγχονται κοινά στοιχεία. Μόνο τους κοινούς πρώτους που εμφανίζονται εδώ πέρα, με τον μικρότερο εκθέτη. Μικρότερη δύναμη. Και στην τρίτη. Και αυτός το μέγιστος κοινός διαιρέτης. Ναι. Εδώ θα ήταν Το χ και 1 είναι. χ και 1. Εδώ μπορεί να ήταν κάποιο μπέρδεμα. Πριν βρήκαν χ πλην 1, αλλά το είπαμε πλην 1 ίσως στην μικροτέρα δύναμη ή στην πρώτη. Άρα το χ και 1. Μέγιστος κοινός διαιρέτης, αν κάναμε σωστά τις πράξεις, είναι το χ και 1. Η άλλη εκδοχή είναι με τον αλγόριθμο του Ευκλήδη. Τον θυμόστε τον αλγόριθμο του Ευκλήδη. Αυτό θα το διαβάσετε καλά και θα συνεχίσουμε. Γιατί έχει και άλλα πράγματα. Με τον αλγόριθμο του Ευκλήδη να βρούμε αυτό και μετά θέλουμε να γράψουμε, σύμφωνα με το θεώρημα, ο μέγιστος κοινός διαιρέτης, που είναι το χ και 1, θα πρέπει να υπάρχουν πολυώνυμα, όπως είπαμε, κάπα του χ επί α του χ, συν λάμδα του χ επί β. Το θυμόσαστε. Αυτό είναι το τρίτο έργο. Αυτό τώρα, αν εφαρμόσουμε τον αλγόριθμο του Ευκλήδη, βρίσκουμε και τον μέγιστο κοινό διαιρέτη και αυτό. Αλλά είναι μια άλλη εκδοχή. Δεν την κάνουμε. Όχι τώρα όμως, θα σταματήσουμε. Αλλά θα ήθελα να το κοιτάξετε. Θα κοιτάξετε τον αλγόριθμο του Ευκλήδη, πώς γίνεται και στους ακεραίους. Άμα το δείτε στους ακεραίους και το κάνετε μια-δυο φορές, και στα πολυώνυμα το ίδιο. Και πώς βρίσκουμε τα κάπα του χ και τα λάμδα. Γιατί, κοιτάξτε, τώρα θεωρητικά στέκει και το ένα και το άλλο. Αλλά υπολογιστικά, αν σου δώσω ένα πολυώνυμο 10ου βαθμού και ένα άλλο πολυώνυμο 5ου βαθμού, για να βρούμε με την πρώτη μέθοδο το μέγιστο κοινό διαιρέτη, πρέπει να την παραγωγοποιήσουμε. Αλλά η παραγωγοποίηση δεν είναι καθόλου απλή υπόθεση. Ούτε στους ακεραίους κάνει. Γενικά. Λοιπόν, σας χρεώνω με τον αλγόριθμο του Ευκλήδη, έτσι. Αυτό που σου λέγα είναι το εξής. Θα αποδείξεις ότι σε κάθε πεπερασμένο σώμα
σύνολο των αντιστρεψίμων στο περασμένο σώμα έχει μια τάξη. Νη, κάπου. Και το σύνολο των αντιστρεψίμων στοιχείων είναι λιγότερο κατά ένα, γιατί βγάζει το 0. Είναι πάντα κυκλική ομάδα. Οπότε, κοίταξε, η ιδέα είναι η εξής. Αν πάρεις γενικά δύο κυκλικές ομάδες της ίδιας τάξης, είναι σώμα. Απλώς το γεννήτερο δεν πας στο γεννήτερο. Παίρνεις δυο πεπερασμένα σώματα που έχουν το ίδιο σύνολο στοιχείο. Επομένως, οι πολλαπλασιαστικές τους ομάδες θα είναι μη πλην ένα, μη πλην ένα. Θα είναι κυκλικές και θα είναι ισόμορφες. Και άμεσο. Άρα το κλειδί είναι ότι είναι κυκλικές. Πάρε το Z, ξέρω εγώ, 7. Γιατί είναι όλοι. Z7, Z11, Z13. Είναι μια απόδειξη. Κοίταξε το έτσι και άμα δεν το